Χαίρετε, χαίρετε. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη The All Arounders Film Room. Παρέα εδώ με τον Αντώνη. Αντώνη. Ναι, χαιρετούμε τον κόσμο. Ήρθε η ώρα να δούμε κάποιες φάσεις από το Derby. Αυτές που μας έκαναν εντύπωση, να τις μοιραστούμε με εσάς στην προσπάθειά μας πάντα για να καταλάβουμε και εμείς και εσείς καλύτερα το παιχνίδι. Ακριβώς. Πριν ξεκινήσουμε έτσι την ανάλυση, να σας πούμε ότι μπορείτε να μας στηρίξετε την προσπάθειά μας κάνοντας subscribe και πατώντας καμπανάκι στο YouTube, αλλά και like και share και comment στο περιεχόμενό μας. Ελάτε στα social media, έχουμε Facebook, Instagram, TikTok, Threads, όλα τα social media. Ταυτόχρονα μπορείτε να κάνετε subscribe στο newsletter μας, στο Substack. Εκεί πέρα έχουμε φτιάξει και το δικό μας community με threads που μιλάμε για όλα αυτά όσα μας ενδιαφέρουν. Και τέλος, όσοι εσείς που μας ακούτε σε Spotify και Apple Podcast, συνεχίστε να το κάνετε, να μας κάνετε και αξιολόγηση. Και αν θέλετε να στήξετε την προσπάθειά μας, μπορείτε να μας κάνετε καφεδάκι στο Buy Me a Coffee. Τέλος, έχουμε ένα δωράκι για σας, ένα giveaway. Καταρχάς το link της περιγραφής μπορείτε να βρείτε link το οποίο θα πάρετε 15% έκπτωση στο annual pass της EuroLeague TV. Πέρα όμως από αυτό, σήμερα ξεκινάμε κλήρωση για μια δωρεάν annual συνδρομή στη EuroLeague TV. Τι θέλουμε από εσάς τώρα να κάνετε? Θέλουμε να γράψετε βασικά σχόλιο και να κάνετε subscribe στο κανάλι μας. Και στο επόμενο Film Room, από τα σχόλια, θα κάνουμε μια κλήρωση σε τα σχόλια στο YouTube για να και ο ένας τυχερός θα πάρει το ένα annual pass που έχουμε. Για διευκρινήσεις, αν δεν τα εξήγησα σωστά, στείλτε μας και στο social media account των The All Arounders για να είστε σίγουροι ότι θα λάβετε μέρος στο διαγωνισμό. Για να απαντήσει ο Γιώργος. Για να απαντήσει ο Γιώργος, ακριβώς. Για αν δεν τα είπα εγώ καλά δηλαδή, να απαντήσει ο Γιώργος. Οπότε ναι, αυτά. Λοιπόν, πάμε να κλείσουμε λίγο το τέτοιο και να κάνουμε ένα share screen, να φέρουμε στην οθόνη το βίντεο που έλεγε και ο Στέφανος ο Γιώργος, να πέσει το βίντεο. Λοιπόν, θα βάλουμε εδώ πέρα. Αντώνη, κάποιο σχόλιο έτσι που θα ήθελες να πεις πριν ξεκινήσουμε? Νομίζω ότι περισσότερα τα είπαμε στο podcast. Ήταν ξεκάθαρο ότι ο Παναθηναϊκός μπήκε πολύ άσχημα, δηλαδή στο κομμάτι της συγκέντρωσής του και της άμυνάς του στο παιχνίδι. Το εκμεταλλεύτηκε αυτό ο Ολυμπιακός. Πάμε να τα δούμε όμως καλύτερα στο βίντεο γιατί τα λόγια τα είπαμε στο podcast. Σωστά. Πάμε, Αντώνη, ξεκινάμε με την πρώτη φάση. Ναι. Θα κάνει το handoff ο Λεσόρ, προσπαθεί να δώσει το screen. Handoff νέο στον Ναν. Ξανά προσπάθει για screen ο Λεσόρ. Εδώ παρατηρούμε ότι οι παίκτες του Ολυμπιακού προσπαθούν όλοι να είναι μπροστά από τους παίκτες τους. Δεν έχει δημιουργήσει δηλαδή ούτε το handoff ούτε το screen κάποιο πλεονέκτημα. Και εδώ είναι μετά το screen που πάει να δώσει ο Λεσόρ, το πόσο επηρεάζει η παρουσία του Φαλ στη ρακέτα τη σκέψη του Ναν. Σε περίπτωση που ήταν ο Μιλουτίνο Φιωράιτη θα πήγαινε προς τα μέσα, τώρα τον φοβίζει ο Φαλ, δίνει μια πάσα έξω στον Γκραντ. Πάμε να δούμε λίγο ξανά αυτή τη φάση. Εδώ πέρα αρχικά να δούμε επίσης ότι ο Γουόκαπ εδώ πέρα που έχουν σταματήσει πιέζει, έχει ένα pressure back στον Ναν, τον οδηγεί στον Φαλ. Και ο Φαλ, όντως η αντίδραση που έχει ο Ναν είναι να βγάλει την μπάλα έξω. Όπως είπε ο Αντώνης, σε αντίθετη περίπτωση θα μπορεί να οδηγούταν πάνω του, τον χτύπαγε τον ψηλό. Συνέχισε, Αντώνη. Ναι, έχει αρχίσει πλέον το χρονόμετρο και είναι πρόβλημα. Καλή πίεση του Βιλντόζα πάνω στην μπάλα. Χάνει και την τρίπλα του Γκραντ. Ήδη τον έχει καθυστερήσει πάρα πολύ. Ουσιαστικά τον οδηγεί σε μια απελπίδα προσπάθεια και χάνει το καλάθι. Και ο Παναθηναϊκός με 0 φάουλ και στο ξεκίνημα του παιχνιδιού ούτε σταματάει την μπάλα ούτε έχει γυρίσει πίσω. Ένα εύκολο καλάθι για τον Ολυμπιακό.
Συνεχίζουμε τώρα στην επίθεση του Ολυμπιακού. Εδώ πέρα πάλι δείχνουμε το πόσο δεν είχε focus και ένταση η άμυνα του Παναθηναϊκού στο ξεκίνημα του αγώνα, όπου με ένα απλό cut ο Σάσα βρίσκεται κάτω από το καλάθι και σκοράρει. Δείγμα της έλλειψης και συγκέντρωσης και έντασης στο παιχνίδι και στην άμυνα του Παναθηναϊκού. Πάμε στην επόμενη φάση. Πάλι εδώ πέρα έχουμε πίεση ψηλά του Βελντόζα. Ναι, πάλι ψηλά πιέζει ο Βελντόζα τον Σλούκα. Ο Φουρνιέ είναι σωστά στο gap μεταξύ πάσας και παίχτη, έτσι ώστε να κόψει το drive του Σλούκα. Κάνει overpenetration ο Σλούκας χωρίς να έχει αποφασίσει τι θα κάνει. Μια πάρα πολύ δύσκολη πάσα στον αέρα, την οποία την κλέβει ο Γκος. Και εδώ ο Γκος κάνει ακριβώς το ίδιο λάθος. Πάει προς τα μέσα χωρίς να έχει αποφασίσει τι θα κάνει. Τον κλείνουν 3. Overpenetration και εδώ. Κλέψιμο του Ναν από το λάθος του Γκος και τρίποντο του Παναθηναϊκού στον ευνηδιασμό. Εδώ ουσιαστικά έχουμε και μια έλλειψη συνεννόησης μεταξύ Βιλντόζα και του Μιλουτίνοφ. Εδώ πέρα και όπως βλέπετε σουτάρει έναν. Ο ένας δείχνει τον άλλον, αλλά όλα έχουν ξεκινήσει από το λάθος του Γκος. Ναι, ακριβώς. Εκεί πέρα ή τελειώνει τέλος πάντων τη φάση, ή βασικά τελειώνει τη φάση, δεν υπάρχει κάτι άλλο. Πήγαινε καλύτερα πάνω στο επιθετικά να πάρεις και ίσως κάποιο φάουλ. Προχωράμε τώρα στο τέλος του πρώτου δεκαλέπτου, όχι τέταρτου. Εδώ πέρα βλέπουμε ότι ο Γκος τρώει γεμάτο το screen του Γιούρτζεβεν. Ναι, αυτός είναι ο καλός αμυντικός Γκος που γράφουν στα σχόλια. Ναι. Ναι. Τρώει το screen ολόκληρο για ακόμα ένα παιχνίδι. Εδώ ο Μιλουτίνοφ μένει σε μια φάση που δεν είναι ούτε drop, ούτε αλλαγή, ούτε hedge. Δηλαδή είναι στο ενδιάμεσο, πράγμα το οποίο δίνει το χώρο. Ταυτόχρονα ο Σάσα, όπως θα δούμε, εδώ πέρα το δείχναμε, και εδώ πέρα ο Σάσα δεν έχει πάει να κλείσει πάνω στο δεν κάνει τάξη στο Γιούρτσεβεν. Έχει το μυαλό του περισσότερο στην kick out πάσα στον Μίτογλου. Και τελειώνει τη φάση εύκολα ο Γιούτζεβεν. Και η απορία είναι γιατί δεν το είδαμε περισσότερο αυτό το κομμάτι του Παναθηναϊκού, το pick and roll μέσα στο παιχνίδι, το οποίο θα το δούμε και στη συνέχεια βέβαια. Πάμε τώρα στο δεύτερο δεκάλεπτο. Ναι, να συνεχίσουμε με την έλλειψη συγκέντρωσης του Παναθηναϊκού. Για κάποιο λόγο ο Χουάντσο εδώ κυνηγάει να κάνει κλέψιμο. Η άμυνα δεν έχει προσαρμοστεί καθόλου στον καλύτερο σούτερ του Ολυμπιακού, τον οποίο ουσιαστικά τον αφήνει μόνο του. Θα μπορούσε να αφήσει μόνο του οποιονδήποτε άλλο παίκτη εκτός από τον Πίτερς. Καλή πάσα του Μακίση στον Πίτερς. Αυτό ουσιαστικά είναι σουτ προπόνησης και καλάθι από τον Πίτερς. Άλλο ένα έδειγμα της έλλειψης συγκέντρωσης. Rebound εδώ Λεσόρ και ανάμεσα σε 4 παίκτες ο Πίτερς έρχεται και κλέβει την μπάλα. Και όχι μόνο αυτό. Ναι. Σωστά. Συνέχισε Κώστα, συνέχισε. Και όχι μόνο αυτό. Και μετά ουσιαστικά δεν πάει κανείς πάνω στο σουτ. Αφήνουν τελείως ελεύθερο τον Γκος να κάνει ένα σουτ προπόνησης και εδώ είναι ο Ολυμπιακός παίρνει το πρωτάθλημα στους 13 πόντους. Ξανά λίγο η φάση όπου ουσιαστικά βλέπουμε ότι και ο Λεσόρ δεν έχει καμία συγκέντρωση πάνω στο rebound. Και ακόμα χειρότερα μετά το αυτό που μπορεί να συμβεί, δεν πάει κανείς στο σουτ του Γκος. Σωστά. Ο καλός Γκος είναι αυτός, να σουτάρει ελεύθερος. Και να είναι και επιθετικό στο καλάθι. Έτσι. Δεν είναι αυτό το επιθετικό στο καλάθι. Δεν υπάρχει. Εντάξει. Είναι ευχή. Είναι φαντασία, είναι ευχή. Μπράβο. Okay. Εδώ λοιπόν, ενώ θα δούμε τώρα εδώ πέρα ότι δείτε εδώ πέρα τώρα τι συμβαίνει. Ουσιαστικά μένουν 3 δευτερόλεπτα. Πάλι ο Παναθηναϊκός έχει μείνει πάρα πολύ ψηλά. Είναι πάλι το πρόβλημα που έχει στο transition ο Παναθηναϊκός γενικότερα όλη τη χρονιά. Μέχρι τώρα δηλαδή στην άμυνά του, στην transition άμυνα. Κανείς δεν έχει πάει πάνω στον Σάσα, ο οποίος έχει φτάσει σχεδόν κάτω από το καλάθι. Με 3 δευτερόλεπτα πριν κλείσει το ημίχρονο. Αντώνη, εδώ πέρα κάτι που θέλαμε να πούμε. Ναι, εδώ αν γυρίσει τη φάση πίσω, είναι η συζήτηση αυτή που είπαμε με το επιθετικό rebound στο podcast, ότι πηγαίνοντας 2 παίχτες στο rebound, όπως βλέπεις και όντας και ο Γκραντ τρίτος ουσιαστικά για το rebound, είναι το γήπεδο άδειο για τον Ολυμπιακό. Ακριβώς. Αυτή είναι η συζήτηση, ότι πρέπει να πηγαίνουμε στο θετικό rebound και αν πρέπει πόσοι κτλ. Συν ότι είναι πολύ κακή η αντίδραση όλων των υπολείπων και κάνει και φάουλος Λούκας
και ενώ έχουν μειώσει στους 5 πόντους ο Παναθηναϊκός, βρίσκεται ξανά στο μείον 8. Σωστά. Και έτσι κλείνει το ημίχρονο και πάμε τώρα στο τρίτο δεκάλεπτο. Πάμε να το ψήσουμε, ναι. Λοιπόν, hand-off εδώ πέρα του Φαλ. Του Φαλ στο walk-up. Άστο Κώστα, θα το πω. Ναι. Λοιπόν, προσπάθεια του Βεζέκοφ να κάνει screen στον Grant. Δεν κάνουν ποτέ ουσιαστικά την αλλαγή. Εδώ έπρεπε ο Grant να πάει στον Βεζέκοφ και ο Χουάντσο στο Φουρνιέ. Πολύ ωραία κίνηση μακριά από την μπάλα από τον Φουρνιέ, ο οποίος το εκμεταλλεύεται αυτό το πράγμα και χωρίς να ταλαιπωρηθεί με τρίπλα, με να τον αστήσει screen κτλ. Όλη αυτή η κίνηση χωρίς την μπάλα του δίνει και εύκολους πόντους και τον κρατάει ξεκούραστο. Άλλη μια φορά εδώ πέρα πώς. Προσπάθεια για screen του Grant, δεν αλλάζουν οι παίχτες. Ούτε ο Χουάντσο στον Φουρνιέ, ούτε ο Grant στον Βεζέκοφ και ουσιαστικά δέχονται ένα εύκολο καλάθι. Για τον Παναθηναϊκό, αντίθετα στην επίθεση, ήταν πολύ εύκολο το βράδυ να παίζει pick and roll με την άμυνα του Ολυμπιακού. Εδώ μια επιτυχημένη προσπάθεια που παίζει ο Grant με τον Λεσόρ. Αυτό το κάνανε 3 φορές συνεχόμενες στο ξεκίνημα του τρίτου δεκαλέπτου. Διάλεξαμε μία από τις 3 φάσεις. Επαναλαμβάνω, θα μπορούσαν να το κάνουν όλο το βράδυ αυτό. Αλλά θα δούμε τι επέλεξαν να κάνουν αντί γι' αυτό. Το οποίο δημιουργούσε πρόβλημα στην επίθεση του Παναθηναϊκού. Και έκανε και την άμυνα του Ολυμπιακού να αντιμετωπίσει την αθλητικότητα του Παναθηναϊκού πιο εύκολα. Στη συνέχεια λοιπόν πάμε να δούμε πώς στο τρίτο δεκάλεπτο έχει ανέβει η ένταση κάπως στην άμυνα του Παναθηναϊκού. Αντώνη. Ναι, όλοι μπροστά από τους παίχτες τους. Και κλέψιμο flat πάσα του Βιλντόζα στον Βεζέκοφ. Κλέψιμο από τον Χουάντσο. Και κάρφωμα. Ναι. Δεν έχει δημιουργήσει κανένα πλεονέκτημα ναι. Αυτό που πάει να τρέξει ο Ολυμπιακός στο motion δεν έχει δημιουργήσει κανένα πλεονέκτημα. Σε αυτό λοιπόν ο Ολυμπιακός απαντάει τοποθετώντας στο walk-up στο post απέναντι στο Σλούκα. Ο Φουρνιέ θα δώσει screen στο Βεζέκοφ. Κέρλ κίνηση του Βεζέκοφ, κυκλική κίνηση δηλαδή. Ο Λεσόρ στο παιχνίδι για 3 δεκάλεπτα είναι εκτός συγκέντρωσης και στο fake του Βεζέκοφ ότι θα μείνει προς τα έξω, τρώει την προσποίηση. Δεν έχει κλείσει κανένα στη ρακέτα. Εύκολο καλάθι και παραγωγή πόντων από το post για τον walk-up, το οποίο το είδαμε αρκετές φορές στο τρίτο δεκάλεπτο. Εδώ ξανά η ίδια ακριβώς φάση. Ο Walker πάει στο post με τον Σλούκα. Πάλι παίρνει το screen του Φουρνιέ ο Σάσα. Αυτή τη φορά όμως κόβει κάθετα στο καλάθι και με μια ωραία πάσα τον βρίσκει ο Walker και τελειώνει. Εδώ θα ήταν πολύ πιο εύκολο να αλλάξουν πάλι με τον Grant. Σωστά. Ουσιαστικά μένει στην πλάτη του Χουάντσο ο Βεζέκοφ. Δεν κλείνει καλά και ο Λεσόρ και βάζει ένα εύκολο καλάθι ο Βεζέκοφ που πάλι έχει προκύψει από το post του walk-up. Ακριβώς. Τώρα αυτό διαλέξαμε κάποιες φάσεις. Πάλι έχει γίνει αρκετές φορές. Εκτεταμένα με πολλούς διαφορετικούς βάλτες. Λοιπόν, εδώ πέρα τώρα... Εδώ είναι η παγίδα που έχει πέσει ο Παναθηναϊκός σε πολύ μεγάλα χρονικά διαστήματα του παιχνιδιού. Θα πάρει γρήγορα, αντί να δώσει πλεονέκτημα στο Σλούκα για να κάνει drive and kick κίνηση, ουσιαστικά τραβάει το Φουρνιέ για να παίξει στο mismatch. Έχει χαθεί ήδη πολύτιμος χρόνος. Έχει χαθεί ήδη η ορμή που μπορούν να δώσουν οι παίκτες του Παναθηναϊκού. Βγαίνει μπροστά ο Φουρνιέ από τον Λεσόρ. Εδώ πέρα κάναμε ένα zoom in για να δούμε ότι ενώ τρέχουν στο ανοιχτό γήπεδο οι παίκτες του Ολυμπιακού και ο Walkup έχει περάσει το μισό, ο Παναθηναϊκός έχει δώσει μόλις ένα φάουλ στην περίοδο και παρόλα αυτά κανείς δεν πάει να κόψει να κάνει φάουλ και για να σταματήσει την μπάλα. Stop the fucking ball είπαμε. Αυτό, αλλά σε αντίθεση γίνεται το shoot του Βιλντόζα. Άλλη μια φορά έτσι να δούμε και το action το οποίο ξεκινάει την όλη δράση. Πάλι ο Σλούκας ουσιαστικά τραβάει εδώ ο Λεσόρ έπρεπε το screen να είναι στον φαλ, να δώσει πλεονέκτημα στον Σλούκα και ο Σλούκας να δημιουργήσει ανισορροπία στην άμυνα του Ολυμπιακού. Ακριβώς. Ανταυτού επιμένουν για κάποιο λόγο να χρησιμοποιούν το Λεσόρ ως post player.
Πιέζει πολύ σωστά ο Βιλντόζα την μπάλα, για να πούμε ότι ο Βιλντόζα παίζει πολύ μεγάλο ρόλο στο κλέψιμο. Δεν έχει πάρει ποτέ σωστή θέση ο Λεσόρ μπροστά από το Φουρνιέ. Ο Φουρνιέ κάνει το κλέψιμο. Μόλις ένα φάουλ ο Παναθηναϊκός, το ίδιο και ο Ολυμπιακός βέβαια, δεν σταματάει κανείς την μπάλα. Στο 51-54 και ενώ έχουν μειώσει, εύκολο τρίποντο για τον Βιλντόζα που θα ρίξει τη διαφορά θα ανεβάσει τη διαφορά στους 6. Ναι. Εδώ πέρα να πούμε ότι μιας και ανέφερες και το κομμάτι και του Ολυμπιακός δεν είχε φάουλ. Ένα πράγμα που έπαιξε ρόλο στη μεγάλη παραγωγικότητα είναι ότι ακριβώς δεν υπήρχαν πολλά φάουλ. Έτσι. Εννοείς αυτό που στο φοβερό παιχνίδι. Το φοβερό παιχνίδι έχει προκύψει από αμυντικά λάθη και από έλλειψη συγκέντρωση στην άμυνα. Ένα μεγάλο κομμάτι, τέλος πάντων, μην τους αδικούμε. Είναι και η ποιότητα των παιχτών. Ναι, νομίζω ότι τα παραδείγματα που δείχνουμε μέχρι τώρα δείχνουν την έλλειψη συγκέντρωση που υπήρχε γενικότερα στο παιχνίδι. Εδώ πέρα πάλι στο τέλος θέλουμε να δείξουμε πάλι ότι ο Παναθηναϊκός έχει να δώσει φάουλ ο Παναθηναϊκός και εκτός αυτού και είναι και ακόμα μια χαρακτηριστική κίνηση του Βεζέκοφ που την έχουμε δείξει αρκετές φορές που παίρνει κοντό παίχτη στην αλλαγή. Εδώ δεν έπρεπε ο Χουάντσο να δώσει την αλλαγή. Μόλις 2 φάουλ. Εδώ ο Μπράουν πρέπει να κάνει αμέσως φάουλ κανονικά. Ανταυτού τον αφήνουν και αγυρίζει και βάζει ένα εύκολο καλάθι και ξαναστέλνει τη διαφορά στους 7. Πάμε το δεκάλεπτο τώρα. Ο Γκος γίνεται η αλλαγή και μένει ο Φουρνιέ. Ο Γκος, επειδή είναι φοβερός αμυντικός, μένει στο πουθενά. Αντί να χάσουν χρόνο να ψάξουν τον Λεσόρ, χτυπάει στα πόδια ο Σλούκας τον Φουρνιέ. Kick out στον Ναν. Εύκολο τρίποντο. Ένα από τα λίγα kick out που έκανε ο Παναθηναϊκός, που είναι από τα δυνατά του σημεία. Εδώ ξανά είναι 2 πράγματα. Ένα, η φοβερή άμυνα του Γκος, που για κάποιο λόγο έχει κολλήσει πάνω στον Λεσόρ, μάλλον με το σκεπτικό ότι έχει μισμάτσει με τον Μακίσικ. Θα μπορούσε να κάνει το ίδιο πράγμα βρισκόμενος στη μέση του κύκλου. Σωστά. Ναι. Και πέρα από αυτό, ίσως και φοβόταν και το Ρωμάνο, τέλος πάντων, πέρα από αυτό το άλλο είναι ότι ο Σλούκας έχει σταματήσει να κοιτάει το mismatch του Λεσόρ. Ακριβώς. Έχει αποφασίσει ότι θα είναι επιθετικός εδώ. Επιθετικός. Έχει διαβάσει πολύ σωστά τη θέση και του Μιλουτίνοφ και έτσι βρίσκει τον Άν, ο οποίος είναι ελεύθερος και σκοράρει. Δεν προλαβαίνει ποτέ ο Μιλουτίνοφ να κάνει κρόζα. Φυσιολογικό είναι αυτό. Φυσιολογικό. Ο Παναθηναϊκός απλώς δεν πήγε πολύ σε πράγματα τα οποία είναι καλός για 2 λόγους. Πρώτον, γιατί έπαιρνε την μπάλα συχνά από το καλάθι του, γιατί δεν είχε παίξει καλή άμυνα. Και δευτερευόντως, γιατί αντί να πάει στα όπλα του, όσες φορές έχει και χάσει ο Παναθηναϊκός τον τελευταίο καιρό, είναι κυρίως λόγω έλλειψης συγκέντρωσης στην άμυνα, αλλά και ότι επιμένουμε για κάποιο λόγο να ψάξουμε το mismatch με τον Λεσόρ, αντί να εκμεταλλευτούμε τους καλούς γκάρτ που έχουμε στο να πάνε κάτι στο καλάθι. Σκρίνε το Μακίσικ. Αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να μπει περισσότερο στο ρεπερτόριο του Ολυμπιακού, μιας και ο Μακίσικ έχει τα tools που χρειάζονται. Βέβαια, εδώ Αντώνη, να πω κάτι ότι ναι, μεν είναι καλό το screen, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο είναι σωστό το σημείο που γίνεται προκειμένου. Θα μπορούσε να είναι σωστό αν ρόλαρε μέσα ο Μακίσικ. Απλώς πρέπει να σκρινάρει ο Μακίσικ. Εγώ αυτό θέλω να πω. Ναι, σωστά. Και εντάξει, εδώ πέρα μετά έχουμε το του Φουρνιέ, το οποίο το έχουμε βάλει γιατί πρέπει να δείξουμε πόσο σημαντικό είναι να έχεις παίκτες οι οποίοι μπορούν να πάρουν ένα τέτοιο σουτ. Αυτό εδώ είναι μια πολύ καλή άμυνα του Οσμάν. Ναι. Αλλά η ικανότητα του Φουρνιέ να βάλει ένα τέτοιο σουτ δίνει ένα καθοριστικό τρίπο στον Ολυμπιακό. Και ο Παναθηναϊκός έχει περάσει πρώτη φορά μπροστά και το γήπεδο έχει πάρει φωτιά. Στο τέλος της επίθεσης επίσης βλέπουμε 0,7. Έτσι. Αν δεν υπάρχει το ατομικό ταλέντο σε μια ομάδα, οι ορχήστρες βγάζουν παραφωνίες. Πολύ σωστό. Πάμε να συνεχίσουμε. Λοιπόν, ο Ολυμπιακός πάλι ξεκινάει την επίθεσή του από το πλάι. Εδώ βλέπουμε ότι. Όπως τα περισσότερα plays που έχει τρέξει ο Ολυμπιακός στο παιχνίδι. Αρχικά ξεκινάει με τον Μιλουτίνοφ να δίνει ένα screen ή να βάζει το σώμα του μπροστά για να ελευθερώσει τον Βεζέκοφ για να βγει στην κορυφή. Ο Σάσα. Ωστόσο, δεν κερδίζει κάποιο πλεονέκτημα. Ναι, εντάξει, δεν είναι. Ουσιαστικά δεν έγινε ποτέ επαφή με το σώμα του. Ναι. Η συνέχεια είναι ότι πάει να δώσει screen ο Σάσα στον Σλούκα. Δεύτερο screen έτσι. Αλλάζει εδώ πέρα ο Χουάντσο κακός. Δεν υπάρχει λόγος να αλλάξει εν προκειμένου. Και αυτό έτσι βάζει την άμυνα στο να κυνηγάει την μπάλα. Γιατί είναι 2 λάθη.
Από τη στιγμή που άλλαξαν, έπρεπε να μείνει ο Σλούκα στο Βεζέκοφ. Ο Σλούκα στο Βεζέκοφ, ακριβώς. Αυτό πήγα να πω. Εδώ είναι μεγαλύτερο λάθος του Σλούκα παρά του Χουάντσο. Δηλαδή, εκ παραδρομή στις σημειώσεις. Εξ αρχής νομίζω ότι και ο Χουάντσο τη δίνει εύκολα την αλλαγή. Ναι, και αυτό είναι το λάθος του Χουάντσο. Αλλά από τη στιγμή που έγινε η αλλαγή, έπρεπε να έχει μείνει ο Σλούκα στο Βεζέκοφ. Αυτό βάζει σε scramble mode την άμυνα του Παναθηναϊκού. Φοβάται ο Οσμάν, κλείνει στο Βεζέκοφ. Ο Χουάντσο αντί να φύγει αφού βλέπει αυτό κατευθείαν να πάει στο Φουρνιέ, πάει και αυτό στο Βεζέκοφ. Αυτή η πάσα είναι σχετικά εύκολη για την κλάση του Βεζέκοφ προς τον Φουρνιέ. Εδώ, επειδή είναι πολύ μεγάλη η απόσταση που έχει να διανύσει ο Χουάντσο, είναι εύκολο να κάνει regroup την μπάλα ο Φουρνιέ. Βάζει σωστά τα πόδια του πίσω από την μπάλα και βάζει ένα πάρα πολύ καθοριστικό τρίποντο στο 85. Το σίγουρο είναι δίποντο, αλλά δεν έχει σημασία. Είναι πολύ σημαντικό σούτ εκείνη τη στιγμή για τον αγώνα. Εννοείται. Και πάμε και στη φάση που πες την εσύ, Κώστα, που ουσιαστικά έκρινε το παιχνίδι. Ναι, εδώ ο Ναν παίρνει την πάσα από τον Οσμάν, παίρνει το screen του Λεσόρ. Αλλά δεν το παίρνει καλά. Δεν το παίρνει καλά και το μόνο που του μένει είναι ουσιαστικά το shoot. Όχι, το μόνο που σκέφτεται ο ίδιος είναι το shoot. Το μόνο που σκέφτεται είναι το shoot, ενώ έχει δημιουργηθεί, όπως βλέπουμε εδώ πέρα, μπορεί να πασάρει δηλαδή στον Λεσόρ, τέλος πάντων. Ή μπορεί να περιμένει τον Μιλουτίβ να πλησιάζει για να το χτυπήσει στο close out. Δεν κάνει τίποτα από αυτά. Σουτάρει. Εδώ πέρα στο rebound είναι κλασική η φάση που για την transition άμυνα και το πώς πηγαίνουν δύο παίκτες στο επιθετικό rebound. Καλά, εδώ περισσότερο είναι ότι το μυαλό μας είναι αλλού. Ακριβώς. Εδώ πέρα λοιπόν έχουν συγκεντρωθεί όλοι και οι 4 βασικά στο κέντρο του γηπέδου. Έχουν χαθεί όλα τα μαρκαρίσματα, δεν πηγαίνει κανείς σε κανέναν. Πασάρι λοιπόν, βλέπει το κενό εδώ πέρα που ο Φουρνιέ πάει να φύγει στον διάδρομο, την πασάρι. Όλοι δείχνουν προς το Φουρνιέ και δεν έχει πάει κανείς. Κανείς δεν έχει πάει, ακριβώς. Εδώ θα μπορούσε να κάνει φάουλ ο Λεσόρ από τη στιγμή που έχει φάουλ να δώσει ο Παναθηναϊκός. Εδώ βλέπουμε και το άγχος του Χουάντσο, ο οποίος βλέπει έξω τον Σάσα για να πάει στον Σάσα. Δεν πηγαίνει κανείς ουσιαστικά. Και εδώ είναι λάθος του Χουάντσο, γιατί έπρεπε να μείνει με το Φουρνιέ και να αφήσει τον Οσμάν στον. Σωστά. Το Βεζέκοφ στον. Πάντως είναι χωρίς συγκέντρωση. Όλη η άμυνα είναι χωρίς συγκέντρωση. Ακριβώς. Και πάλι εδώ πέρα δείχνουμε και το ότι έχουν ένα φάουλ να δώσουν και δεν το δίνουν ούτε τώρα. Γι' αυτό είπα ότι ο Λεσόρ έπρεπε να κάνει το φάουλ. Ναι. Αλλά ουσιαστικά το μάτς κλειδώνει με τον Φουρνιέ να ευστοχεί. Πάλι έτσι για να δούμε λίγο το τέτοιο. Περνάει το Φουρνιέ. Εδώ κάνεις φάουλ. Κάνεις φάουλ ακριβώς. Στο σημείο αυτό κάνεις φάουλ. Και κάνεις φάουλ γιατί δεν έχουν πάρει τους παίχτες σωστά. Γι' αυτό. Δηλαδή, εδώ πέρα ο Λεσόρ μπορεί να κάνει φάουλ και να έχει ακόμα ελπίδες ο Παναθηναϊκός. Ωστόσο δεν γίνεται και λάθος στις αλλαγές. Τέλος πάντων, δεν πηγαίνει κανείς πάνω στο Φουρνιέ. Ο Φουρνιέ μένει μόνος του. Ξανά εδώ πέρα ότι ο Παναθηναϊκός είχε να δώσει φάουλ. Και ευστοχή για να τελειώσει το παιχνίδι. Αυτά ήτανε για το παιχνίδι του Ολυμπιακού με τον Παναθηναϊκό, το οποίο κέρδισε ο Ολυμπιακός με 89-94. Ένα παιχνίδι που, όπως είδαμε, σε μεγάλο βαθμό κρίθηκε από την έλλειψη συγκέντρωσης του Παναθηναϊκού στην άμυνα και στο πλάνο που είχε ο Ολυμπιακός να χτυπήσει, γιατί προφανώς έγιναν και λάθη, αλλά ο Ολυμπιακός είχε πολύ ξεκάθαρο πλάνο, ειδικά όπως είδαμε με το walk-up από το πλάι να ξεκινάει τις επιθέσεις του και να χτυπάει στο post τον Σλούκα. Και πράγμα που με διαολίζει, όπως σε ένα παιχνίδι όπως με τη Μακάμπι χτες, θα τα πούμε αύριο, που η μπάλα δεν περνάει ποτέ στο ζωγραφιστό για κανένα λόγο, είτε είναι κοντός είτε ψηλός. Ναι. Εμείς δεν αποφασίζουμε ότι θα παίξουμε μόνο γύρω-γύρω. Τέλος πάντων. Κυρίως εδώ το πρόβλημα ήταν η συγκέντρωση του Παναθηναϊκού. Εκτελεί σωστά αυτά που πρέπει να εκτελέσει ο Ολυμπιακός, αλλά έχουν προέλθει από δύο βασικά πράγματα. Την ποιότητα των παιχτών του Ολυμπιακού, αλλά την έλλειψη συγκέντρωση του Παναθηναϊκού στην άμυνα και την ένταση στο ξεκίνημα του παιχνιδιού. Και από εκεί και πέρα
ότι δεν πάει ο Παναθηναϊκός σε πράγματα που κάνει καλά στην επίθεση και προσπαθεί να κάνει άλλα πράγματα, χωρίς να είναι τίποτα φωτιά η άμυνα του Ολυμπιακού στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Τέλος πάντων, αυτά. Και γενικά πόσο σημαντικό είναι και ο Ολυμπιακός να φέρνει τη βάση στο γραφιστό, όπως είπε και εσύ, Αντώνη, προηγουμένως. Αυτό. Εντάξει. Είπες και την παρόλα σου τώρα. Δεν το λέω για σένα. Ναι, το κατάλαβα. Λοιπόν, πάει και ένα ακόμη Film Room. Στήριξτε την προσπάθεια του Film Room. Είναι πάρα πολύ σημαντική και για μας. Ναι. Είναι σημαντική για την εξέλιξη όλων μας. Ακριβώς. Για να βλέπουμε ότι αυτά που λέμε δεν τα λέμε έτσι για να κάνουμε small talk. Είναι γιατί παρακολουθούμε τα παιχνίδια και βλέπουμε συγκεκριμένα πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα παιχτών και ομάδων. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Link στην περιγραφή για να πάρετε 15% έκπτωση και comment, subscribe για να συμμετέχετε στο διαγωνισμό για ένα δωρεάν annual pass στην EuroLeague TV. Ερχόμαστε το Σαββάτο απόγευμα για τη 10η αγωνιστική. Χαιρετούμε. Γεια σας.